Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μιλόπιτα, πανεύκολη. Είχα 4 μήλα, λέω φτιάξτε μια μιλόπιτα να την έχουμε για πρωινό, για το απογευματινό καφεδάκι. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τελικά. Εδώ έχω 1 λίτρο νερό και θα βάλω μέσα χυμό από 1 λεμόνι. Το λεμόνι το βάζουμε γιατί δεν θέλουμε να μας μαυρίσει το μήλο που θα το κόψουμε. Εδώ έχω 4 μήλα. Εντάξει, καθαρίζουμε, μπορείτε και με το χέρι, εγώ έχω το μαντολίνο μου, μπορώ να το κάνω σε αυτό. Αφού έκοψα τα μήλα μου, θα βάλω σε ένα μπολ μία κούπα ζάχαρη, είναι 230 γραμμάρια, 2 κούπες χυμό πορτοκάλι, είναι 500 γραμμάρια, ανακατεύω, θα προσθέσω 2 βανίλιες, μία καλή τσιμπιά αλάτι, ανακατεύω. Εδώ έχω μία κούπα βούτυρο, είναι 240 γραμμάρια. Το μείγμα τώρα θα μας δείξει ότι είναι λίγο κομμένο, αλλά μην αγχωθείτε καθόλου. Και εδώ έχω 4 κούπες αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Έτσι, εάν δεν έχετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα βάλετε κανονικό αλεύρι με 20 γραμμάρια baking powder. Επιπλέον θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού baking, γιατί θέλω να μου γίνει λίγο πιο φουσκωτό. Έτσι, οπότε εσείς αν βάλετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θα χρησιμοποιήσετε 25 γραμμάρια baking powder. 25 γραμμάρια baking powder είναι περίπου 4 κουταλιές του γλυκού. Ιδανικό θα ήταν, αν δεν βαριόσαστε, να μου το περάσετε το αλεύρι από κόσκινο. Δεν χρειαζόμαστε πλέον τον αυγοδάτη. Θα χρησιμοποιήσουμε μία σπάτουλα. Θα αδειάσω το νερό που έχω τώρα από τα μήλα μου και για να καραμελώσουν λιγάκι θα βάλω 50 γραμμάρια ζάχαρη, είναι 4 κουταλιές της σούπας, και κανελίτσα, περίπου μία κουταλιά της σούπας. Ανακατεύω λιγάκι. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ, τόσο όσο. Ο λόγος που έκοψα το μήλο σε μαντολίνο είναι γιατί θέλω να είναι ομοιόμορφα και να ψηθούν σωστά όλα μαζί. Λοιπόν, αραδιάζω τα μήλα στη γέμισή μου, στο μείγμα μου. Ανακατεύω καλά, να πάει παντού. Παίρνω το μεγάλο μου πυρέξ, όπως είδατε κράτησα λίγο γιατί θέλω να το αλείψω. Έτσι, το πυρέξ μου είναι το μεγάλο, 25x37. Σε αυτό το σημείο ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εάν δεν θέλετε να βάλετε μαργαρίνη για οποιοδήποτε λόγο, μπορείτε να βάλετε καλαμποκέλαιο, έτσι, μία κούπα. Θα σας βγει περίπου 240 γραμμάρια. Και πάμε, απλώνουμε να πάει παντού. Περιμένουμε να ζεσταθεί ο φούρνος μας καλά, να σβήσει το λαμπάκι και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο περίπου για 1 ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω. Αν δείτε ότι σας παίρνει πάρα πολύ χρώμα, μπορείτε να βάλετε μία λαδόκολλα από πάνω μετά τα 40 λεπτά. Χρόνος ψησίματος 1 ώρα. Έτσι, μπορεί να σας πάρει 5 λεπτά λιγότερο, 5 λεπτά περισσότερο. Αφήνετε να κρυώσει, βάζετε κανέλα και άχνη ζάχαρη και σερβίρετε. Σερβιρισμένη και έτοιμη, θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, να έρθετε στις ομάδες μου Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε με ένα νέο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!